Το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του Ιερού Ναού της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλλάντου σας προσκαλεί στην Ιερά Πανήγυρή της στις 27 και 28 Ιουλίου 2024 με το ακόλουθο πρόγραμμα. Το Σάββατο 27 Ιουλίου στις 6 το απόγευμα θα ξεκινήσει η λιτάνευση της Ιεράς Εικόνος της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλλάντου από τον Ιερό Ναό των Παμεγείσων Ταξιαρχών Βαθυλάκου, κατευθυνόμενοι προς τον Ιερό Ναό της. Στις 7 το απόγευμα θα τελεστεί Μέγας Πανηγυρικός Εσπερινός. Στις 9 και 4 θα ακολουθήσει η Ιερά Αγρυπνία. Την Κυριακή 28 Ιουλίου και ώρα 7 το πρωί θα τελεστεί όρθος και πανηγυρική αρχιερατική Θεία Λειτουργία ιερουργούντος του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Αμφιπόλεως Κυρίου Χριστοφόρου. Το απόγευμα της Κυριακής στις 7:30 ώρα το Ιερό Ευχέλιο. Στις 8:30 παράκληση της Αγίας μας. Στις 9 απόδειπνο και χαιρετισμοί της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλλάντου. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε τους προσκυνητές της Αγίας Ειρήνης της Χρυσοβαλλάντου, αλλά και όλο τον ευλαβή και πιστό κόσμο της ευρύτερης περιοχής, που με τη συνδρομή του, ακόμη και από το ειστέρημά του, αλλά και με πολύ χειρονακτική εργασία, κατορθώσαμε να ομορφύνουμε τον Ιερό Ναό της Αγίας και να μετατρέψουμε την περιοχή σε ένα μικρό επίγειο παράδεισο. Εύχομαι από καρδιάς να έχουμε μία καλή και ευλογημένη πανήγυρη. Χαίρετε.